Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι, γιατί ο ήλιος έχει περάσει στο Ζυγό. Χρόνια σας πολλά, με υγεία πάνω απ' όλα και με κάθε ευλογία να έρθει στη ζωή σας. Και σας εύχομαι πραγματικά μέσα από την καρδιά μου αυτή η γενέθλια χρονιά να σας φέρει όλα όσα σας έχουν στερήσει οι προηγούμενες. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας καλωσορίζω. Και αν το επιθυμείτε, μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Απευθυνόμαστε πάντοτε σε ενήλικες άνω των 18 και ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια. Τώρα, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Πώς θα είναι η γενέθλια χρονιά σας, ζυγοί μου, για να δούμε τι θα δούμε. Ετοιμοπόλεμου σας βρίσκω. Λοιπόν, εδώ κάρτα βάσης, πρώτη καρτούλα. Έχουμε ένα βασιλιά σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Βέβαια είμαστε στο στοιχείο σας, στον αέρα, αλλά λίγο πιο κάτω. Λοιπόν, τώρα, εδώ έχουμε το βασιλιά της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας. Δεν είναι ο άνθρωπος που εκφράζει το συναίσθημά του γιατί πιστεύει ότι δεν πρέπει να το κάνει. Είναι εξαιρετικός συζητητής, εξαιρετικός διπλωμάτης. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν διστάζει να κάνει ακόμα και προσωπικές θυσίες προκειμένου να πετύχει το σκοπό του, το στόχο του. Ως κατάσταση τώρα μπορεί να δηλώνει, δεν ξέρω τι έχω πάθει τελευταία, λοιπόν, αυτές οι μικροαλλαγές του καιρού με επηρεάζουν πάρα πολύ, γιατί έχω και κάποιες αλλεργίες. Λοιπόν, πάμε, θα τα καταφέρω. Λοιπόν, ως κατάσταση μπορεί να δηλώνει ότι θα χρειαστεί να πάρετε κάποιες έτσι πολύ σημαντικές και δύσκολες πιθανόν αποφάσεις και επειδή εδώ έχουμε μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα, πρέπει να ακολουθήσετε αυτό το δρόμο. Μπροστά η λογική και πίσω το συναίσθημα. Μπορεί να μιλά και για καταστάσεις οι οποίες θα αποκαλυφθούν, έτσι, θα ξεκαθαρίσουν, γιατί τα σπαθιά έχουν πάρα πολύ έντονο αυτό το στοιχείο των ξεκαθαρισμάτων. Μάλιστα. Λοιπόν, κάποιοι από εσάς είναι πολύ πιθανό να έχετε βιώσει μία αποχώρηση ενός ανθρώπου ή μπορεί και εσείς να έχετε αποχωρήσει. Δηλαδή μπορεί να έχετε χωρίσει. Εντάξει. Τώρα, εάν έχει φύγει κάποιος άνθρωπος έτσι, σας χώρισε ας πούμε, σας εγκατέλειψε, να ξέρετε ότι αυτό δεν έχει γίνει πολύ εύκολα.
Δηλαδή σας σκέφτεται, μπορεί να νιώθει και τύψεις και ενοχές και θλίψη. Αυτό που λέμε το τι κρίμα που δεν πήγαν τα πράγματα έτσι όπως τα θέλαμε. Τώρα, αν είστε εσείς εδώ, όχι κατά ανάγκη ότι έχετε χωρίσει κάποιον άνθρωπο, αλλά μπορεί να επιθυμείτε πάρα πολύ έντονα αυτή την περίοδο να κάνετε ένα εσωτερικό ταξίδι αναζήτησης μέσα σας. Αυτογνωσία δηλαδή. Να γνωρίσετε καλύτερα τον εαυτό σας, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί θεωρώ ότι αυτόν που γνωρίζουμε λιγότερο από οποιονδήποτε άνθρωπο στη ζωή μας, είμαστε εμείς οι ίδιοι. Και γιατί γίνεται αυτό? Αυτό γίνεται γιατί μεγαλώνουμε με πρότυπα, με εξαναγκασμούς, με ενοχές, με όλα αυτά και ποτέ ή, εν πάση περιπτώσει, συνήθως όχι, δεν μας μαθαίνουν να γνωρίζουμε εμάς. Και το να γνωρίζουμε εμάς είναι να συνειδητοποιούμε τι είναι αυτό που αγαπάμε, ποιος είναι ο δρόμος που μας δείχνει η καρδιά μας. Έτσι, και εκεί γίνεται το πολύ μεγάλο μπέρδεμα και καταπιεζόμαστε και πνιγόμαστε κλπ. Οπότε κάποιες από εσάς μπορεί να έχετε ανάγκη να κάνετε αυτό το ταξίδι, το υπέροχο ταξίδι και εννοείται να το κάνετε. Λοιπόν, εδώ πάλι σπαθιά ανοίξαμε, μία ζώρικη κάρτα από τα σπαθιά. Βεβαίως για κάποιους μπορεί να δηλώνει ότι είστε κατ' επιλογή εργένιδες και πολύ καλά κάνετε. Γιατί το πιο σημαντικό, για να το συνδέσω και με την προηγούμενη κάρτα, είναι να ξέρουμε τι θέλουμε. Αν ξέρουμε τι θέλουμε και η επιλογή μας είναι αυτή και πρέπει να τηρήσουμε. Δεν πάνε να λένε οι άλλοι ότι θέλουν. Πρόβλημά τους. Τώρα, πέρα όμως από αυτό, είναι μια κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση και με την απιστία. Άρα εδώ θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Εάν έχετε κάποια δείγματα, είτε είναι από τον εργασιακό σας χώρο, είτε είναι από τα αισθηματικά σας, από τις σχέσεις σας, πρέπει αυτό να το δείτε λίγο, δηλαδή αφουγκραστείτε το ένστικτό σας, ούτως ώστε να δείτε τι γίνεται, πώς γίνεται, γιατί γίνεται. Έχετε το νου σας επίσης, πάρα πολύ σημαντικό, στα επαγγελματικά, μην μοιράζεστε τις ιδέες σας. Μέχρι να φτάσουν στο στάδιο που ο άλλος δεν μπορεί να τις αντιγράψει. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Ωραία. Πρώτες δύο καρτούλες εδώ που ανοίγουμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ παιδιά, μ' αρέσει πάρα πολύ, μ' αρέσουν και οι δύο καρτούλες σας πάρα πολύ όμως. Γιατί έχουμε μεγάλη αρκάνα τον τρελό και γιατί δίπλα έχουμε το 6 σπαθί, μία από τις, για να μην πω η καλύτερη κάρτα που έχουμε στα σπαθιά. Γιατί για μένα εδώ το μήνυμα είναι ότι κάποιοι θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας, να απομακρυνθείτε από προβλήματα, από φασαρίες, από τοξικούς ανθρώπους, από οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, πλέον δεν έχει τίποτα να σας προσφέρει, παρά μόνο ταλαιπωρία. Και το βρίσκω εξαιρετικό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Έτσι. Πολύ ωραία. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Πώς έχετε καταλήξει ως εδώ? Έχετε καταλήξει γιατί κάποια στιγμή στο παρελθόν είναι πολύ πιθανό να ήσασταν σε μία σχέση η οποία δεν σας προσέφερε αυτά που θέλατε. Μπορεί να νιώθετε παραμελημένοι. Μπορεί να νιώθετε ότι ήσασταν σε μία διαρκή μάχη, σε έναν ανταγωνισμό προκειμένου να σας προσέξει ο άλλος άνθρωπος, ο σύντροφός σας ή η σύντροφός σας. Πρόσφατο παρελθόν.
Εδώ βέβαια τίθενται και άλλα θέματα, όπως αν είναι σωστός ο χρόνος με τον οποίο συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο. Εάν ήσασταν συντονισμένοι στο ίδιο μήκος κύματος. Αν δηλαδή και οι δύο θέλατε να προχωρήσει αυτή η σχέση. Προβληματιστήκατε πολύ, κάνατε πάρα πολύ υπομονή και θεωρώ ότι με τις δύο κάρτες που αναφέρονται στο παρόν, η απόφασή σας είναι ηλυμένη, ότι δηλαδή θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Και με τις δύο κάρτες που έχω ανοίξει εδώ, θεωρώ ότι πάρα πολύ σοφά πράτετε. Λοιπόν, εντάξει. Πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση? Και το θεωρώ πολύ λογικό, όταν παίρνουμε την απόφαση να χωρίσουμε με κάποιον άνθρωπο, ακόμα και όταν δεν είναι καλή η σχέση μας. Παρόλα αυτά έτσι έχουμε δεύτερες σκέψεις, έχουμε τύψεις, έχουμε ενοχές, είμαστε τόσο πολύ ενοχικά μεγαλωμένοι που αντί να σκεφτούμε ότι πρέπει να είμαστε εμείς καλά, σκεφτόμαστε τον άλλον που τον αφήνουμε πίσω και φεύγουμε. Δηλαδή, δεν ξέρω αν ποτέ θα μπορέσουμε να προγραμματίσουμε τον εγκέφαλό μας, ούτως ώστε να έχουμε τα σωστά μηνύματα. Ότι δηλαδή πάνω από όλους πρέπει να προστατεύουμε μας. Μία σχέση που δεν τραβάει, δεν τραβάει. Τέλος. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση βέβαια, για ένα διάστημα θα είστε σε μία θλίψη. Θα περάσει και αυτό. Μάλιστα, μέλλον, εραστές. Οι εραστές βεβαίως μπορεί να μιλούν για ερωτική σχέση, αλλά συνήθως αναφέρονται σε διλήμματα. Και μάλιστα σε ηθικά διλήμματα και σε επιλογές. Σαν να βρεθείτε δηλαδή μπροστά σε ένα σταυροδρόμι και πρέπει να κάνετε μία επιλογή, να επιλέξετε έναν από τους δύο δρόμους, γιατί αυτοί οι δύο δρόμοι δεν συμβαδίζουν μεταξύ τους. Είναι εντελώς αντίθετοι. Για να δούμε ρε παιδιά παρακάτω. Εδώ έχουμε την κάρτα της επανασύνδεσης. Και είναι δική σας κάρτα, πώς βλέπετε τον εαυτό σας. Θεωρώ ότι έχουμε να κάνουμε με μία δύσκολη υπόθεση. Μπορεί να υπάρχει και γάμος ανάμεσά σας, όχι μεταξύ σας, έτσι. Δηλαδή τρίτα πρόσωπα, αυτό εννοώ. Εσείς τελικά, παρόλο που είστε εδώ, είστε μάλλον με τη λογική εδώ, στο πρέπει να φύγω και να κάνω ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή μου, να απομακρυνθώ από τα τοξικά κλπ. Γιατί το συναίσθημά σας, όπως το εκλαμβάνω, και σύμφωνα με την καρτούλα που ανοίξαμε εδώ, είναι εκεί που έχετε φύγει. Μάλιστα. Στο περιβάλλον σας, σελήνη. Λοιπόν, εδώ νομίζω ότι για άλλη μια φορά τα ταρό έρχονται να προφυλάξουν όσες βέβαια και όσους από εσάς καταλάβετε ότι, μπορεί να το ξέρετε ήδη δηλαδή αυτά που θα σας πω για τη σελήνη, στο περιβάλλον σας, αλλά δεν θέλετε να τα αποδεχτείτε. Η σελήνη λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων, και εδώ έχουμε το ζώδιο των Διδύμων. Σας τριγυρίζει ο αέρας, αλλά το δικό σας ζώδιο δεν το έχουμε ανοίξει ακόμα. Λοιπόν, η σελήνη είναι πολλές φορές μία προειδοποιητική κάρτα και σας λέει, πρόσεχε τι πιστεύεις, ποιον εμπιστεύεσαι, γιατί τον εμπιστεύεσαι. Μήπως μέσα σου μία φωνούλα σου λέει ότι κάτι δεν πάει καλά και εσύ δεν την ακούς. Γιατί το ένστικτο είναι πάρα πολύ ψηλά όταν εμφανίζεται η σελήνη και όχι μόνο το ένστικτο. Οποιαδήποτε ψυχική, έτσι πνευματική δύναμη.
Η εξαπάτηση είναι πάρα πολύ συχνή όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Γι' αυτό πρέπει πραγματικά να συνειδητοποιήσετε, να κάνετε μία αναδρομή, να περάσετε από κόσκινο όλη τη σχέση αυτή, ούτως ώστε να δείτε με τη λογική σας, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω και όχι με το συναίσθημα, τη συμπεριφορά του ανθρώπου αυτού. Είναι έντιμος απέναντί σας. Σας έχει πει αλήθειες. Ελπίδες ή φόβοι. Πάλι μεγάλη αρκάνα, επιτέλους ανοίξαμε και το ζώδιό σας και το θεωρώ καταπληκτικό αυτό. Λοιπόν, δικαιοσύνη. Και εννοείται ότι με όλη αυτή την ταλαιπωρία που έχετε υποστεί, ό,τι πιο σημαντικό για εσάς στην παρούσα φάση είναι να δικαιωθείτε. Να ξέρετε λοιπόν ότι η δικαιοσύνη, που είναι ο νόμος του κάρμα, ό,τι σπείρεις αυτό θα θερήσεις. Δεν το θεωρώ καθόλου μα καθόλου τυχαίο το ότι στη συγκεκριμένη θέση εμφανίστηκε η δική σας κάρτα με μεγάλη αρκάνα. Γιατί θα μπορούσαμε να την έχουμε δει και με μικρή αρκάνα, μια και υπάρχουν αντιστοιχίες των ζωδίων και στη μικρή και στη μεγάλη αρκάνα. Και μια τόσο δυνατή κάρτα όπως είναι η δικαιοσύνη. Θεωρώ ότι θα δικαιωθείτε. Το θεωρώ δεδομένο. Το θέμα είναι να συνειδητοποιήσετε, γιατί είναι πολύ δύσκολο να το συνειδητοποιήσουμε αυτό και σας το λέω από προσωπική εμπειρία, ότι δηλαδή πάντα όταν κάποιος δεν μας έχει φερθεί καλά, μας τρώει αυτό το γιατί και θέλουμε να δικαιωθούμε από αυτόν τον άνθρωπο. Είτε δεν αναφέρομαι μόνο σε ερωτικά, αναφέρομαι γενικότερα στα πάντα στη ζωή μας. Σε οποιαδήποτε σχέση, οικογενειακή, επαγγελματική, οτιδήποτε. Περιμένουμε λοιπόν τη δικαίωση, γιατί αυτό είναι και το σωστό, το λογικό, έτσι. Να δικαιωθούμε από αυτόν μας έχει αδικήσει. Αυτό όμως γίνεται πάρα πολύ σπάνια. Και το θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να το συνειδητοποιήσουμε αυτό. Μένουμε με αυτό το γιατί ή τα γιατί, τα αναπάντητα, γιατί και σπαταλάμε πολύτιμη ενέργεια, ενώ ο άλλος άνθρωπος δεν τρέχει και τίποτα, έτσι, είναι μια χαρά και εμείς βασανιζόμαστε. Το να συνειδητοποιήσουμε λοιπόν ότι η δικαίωση θα έρθει, αργεί πολλές φορές, το ξέρω ότι αργεί. Αλλά έρχεται τη σωστή στιγμή για τον καθέναν μας και μας φέρνει αυτό που μας αξίζει. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο η δικαιοσύνη πρεσβεύει ότι κάνε σωστές επιλογές στη ζωή σου. Μην ακολουθείς πλάγιους δρόμους. Ο άνθρωπος που είναι δίκαιος, που είναι έντιμος, που είναι ειλικρινής, όσο και αν ταλαιπωρηθεί, θα φτάσει κάποια στιγμή εκεί που επιθυμεί. Ξέρω πολύ καλά τι μπορεί να σκέφτεστε αυτή τη στιγμή. Ή τουλάχιστον κάποιες από τις σκέψεις σας. Όμως, όπως το έχω πει πολύ πολύ πρόσφατα, εάν όλοι γίνουμε ίδιοι, αυτό που θα συμβεί είναι να κάνουμε τον κόσμο μας μία πολύ χειρότερη ζούγκλα από αυτή που είναι. Άρα λοιπόν θα πρέπει να κρατήσουμε το ήθος μας, την αξιοπρέπειά μας, το σεβασμό μας, τις αξίες μας, γιατί αυτός είναι ο δρόμος προς το φως. Δεν μπορεί όλα να τα βάζουμε σε ένα υλικό επίπεδο ή σε ένα καθημερινό επίπεδο. Φυσικά και η καθημερινότητα είναι αυτή που μας βασανίζει, ας πούμε, εντός ή εκτός εισαγωγικών. Όμως πρέπει μέσα μας να βρίσκουμε αυτές τις ισορροπίες, γιατί είναι κάτι από αυτά που πρεσβεύει η δικαιοσύνη. Ότι η ισορροπία, έτσι, δεν κρατάει τυχαία τη ζυγαριά, η ισορροπία πρώτα είναι μέσα μας. Μόλις λοιπόν εμείς ισορροπήσουμε και συνειδητοποιήσουμε
πόσο πολύ η κάθε μας πράξη, ακόμα και η πιο μικρή, μπορεί να έχει πολύ μεγάλο αντίκτυπο στη ζωή μας ή στις ζωές άλλων ανθρώπων, εκεί όλα τα βλέπουμε αλλιώς μετά. Όλα τα αντιμετωπίζουμε διαφορετικά. Θεωρώ λοιπόν ότι θα δικαιωθείτε σίγουρα, όχι όμως από εκεί που περιμένετε. Και τελευταία καρτούλα έχουμε εδώ μία πριγκίπισσα πεντάκτηνο. Είναι σαν να επιβεβαιώνεται το καινούριο ξεκίνημα που το έχουμε δει στην πρώτη κάρτα εδώ, στις πρώτες δύο κάρτες που άνοιξα. Σας λέει, γιατί έχουμε πεντάκτηνα, να μην βιάζεστε, βήματα αργά, σταθερά, να αποκτήσετε όση περισσότερη γνώση μπορείτε, αν πρόκειται να ασχοληθείτε με κάτι καινούριο, να επαγγελματικά παραδείγματος χάρη, και να κρατήσετε όλα τα μαθήματα που έχετε πάρει μέχρι εδώ. Θέλετε να το πούμε εμπειρίες, να το πούμε εμπειρίες. Και να φροντίσετε να μην τα επαναλάβετε. Γιατί? Πολύ απλά, όταν επαναλαμβάνουμε τις ίδιες συμπεριφορές στη ζωή μας και περιμένουμε να έρθει η αλλαγή, δεν έρχεται. Πρέπει εμείς να αλλάξουμε πρώτοι για να φέρουμε και τις αλλαγές στη ζωή μας. Άρα λοιπόν δεν βιάζεστε, εξετάζετε κάθε ενδεχόμενο. Δεν το θεωρώ τυχαίο επίσης το ότι ναι μεν μιλούν και οι δύο κάρτες για μεγάλο ξεκίνημα, αλλά το ξεκίνημα του τρελού εμπεριέχει ρίσκο. Το ξεκίνημα του ακόλουθου μπαστούνι ή πεντάκτηνο ή της πριγκίπισσας που έχουμε εδώ είναι με ασφάλεια, με σταθερότητα και σιγουριά. Και ίσως λοιπόν αυτό να είναι ένα ακόμη σημαντικό μήνυμα. Το ξεκίνημα μπορεί να περιλαμβάνει τα πάντα εδώ, έτσι. Δεν καθορίζεται όπως δεν καθορίζεται και εδώ. Άρα μπορεί να είναι επαγγελματικό, μπορεί να είναι αισθηματικό, μπορεί να θελήσετε ακόμα και να αλλάξετε χώρα, να αλλάξετε πόλη, οτιδήποτε θελήσετε να κάνετε. Τώρα, αυτό είναι το άνοιγμά σας. Πάμε να συνοψίσουμε. Νιώθετε την ανάγκη και νιώθετε ότι έχετε φτάσει στο σημείο 0, όπως εδώ το 0 είναι ο τρελός, και πρέπει να απομακρυνθείτε από οτιδήποτε σας ταλαιπωρεί και σας πληγώνει. Αλλά αυτό είναι με τη λογική και με το συναίσθημα. Δεν είστε έτοιμοι ακόμα να αποχαιρετήσετε για πάντα κάποιον άνθρωπο ο οποίος σας ταλαιπώρησε. Αυτός ο άνθρωπος σίγουρα έχει πάρα πολλά προβλήματα δικά του. Η σελήνη μπορεί να υποδεικνύει και ψυχολογικά προβλήματα και επίσης και θέματα με το ποτό. Άρα όλα αυτά, συν αυτά που σας είπα προηγουμένως, θέλω να τα σκεφτείτε πάρα πολύ καλά. Γιατί είναι ένας τρόπος που μπορέσετε να τον ξεπεράσετε, να την ξεπεράσετε και να συνεχίσετε τη ζωή σας. Πρώτοι εσείς θα δικαιώσετε τον εαυτό σας και μετά αυτό θα το εισπράξετε σε κάθε επίπεδο. Ετοιμαστείτε λοιπόν ούτως ή άλλως για το καινούριο ξεκίνημα, αλλά με λογική, με ρεαλισμό, πατώντας πολύ γερά στα πόδια σας. Και βεβαίως πάντοτε χρησιμοποιώντας τη σοφία που έχετε αποκτήσει από τη διαδρομή σας μέχρι εδώ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, ζυγοί, σας εύχομαι μία υπέροχη, ονειρεμένη, δημιουργική, αγαπησιάρικη, με υγεία και πάρα πολλές χαρές, γενέθλια χρονιά και κάθε σας επιθυμία ευχή μου. Να είστε πάντα καλά. Σας φιλώ γλυκά.